ένα subscribe. Γιάννη, μου έκανε subscribe. Σε ευχαριστώ, ρε bro. Τρελό. Κύριε, γιατί έχεις μόνο έναν subscriber. Να, ωραία. Και αυτός είναι ο βεβαίως. Γεια σας παιδιά, σήμερα είμαστε στο νέο τουρνουά που παίζω με δύο ηλίθιους που δεν ξέρουν να χτυπάνε την μπάλα. Σήμερα Όχι, θα... κάνεις βίντεο, κύριε. Ναι. Ωραία, ωραία. Να ξέρετε, ο Κύριος είναι άπαλος. Άστρα ρε, τούλο. Ο Άστρα Ρέιλ μόνο αυτόν γκολ ξέρει να βάζει. Λοιπόν, σοβαρευτείτε γιατί παίζουμε τουρνουά, να βλέπετε άντε παίζουμε με τώρα, κάτι άμπαλους. σκατό Και πρέπει να τους λέω τι να κάνουν. Φίλε, είναι 2v3. Ο Άστρα Ρέιλ δεν κάνει τίποτα, είναι άπαλος. Άσε ρε. Βέβαια. They don't know. Έσαι εδώ δίνει την μπάλα στους αντιπάλους. They don't remember biftekas, bro. They don't remember here. Ποιος είναι μπιφτέκα. Α, δεν θυμάμαι. Μπράβο ρε Αχιλλέα. Εντάξει, γαλανά ρε φίλε. Το έχω όλο σε βίντεο. Όχι, ρε. 4K. Γαλανά ρε άμπολε. Άντε ρε βλάκα. Έχω το μεγαλύτερο σκορ από εδώ. 22, δεν έχω το συγγνώμη. Δεν μπαίνει. Έχω το διπλάσιο από σένα. Άμπαλε. Και βουλάς Αχιλλέα, θα περάσει την τάξη εσύ. Καλά, τι με νοιάζει δημοτικό πας. Έλα, εντάξει, Μπράβο σας, έλα, σοβαρευτείτε ρε. Έλα για το κανάλι, άντε τώρα ρε. Θα πάρω PC κύριε Λέντερ, θα πάρω. Θα πάρεις PC, θα πάρεις δωρεάν PC. Χεστήκαμε. Εγώ έβγαλα 12 και 11 νεοτικά μαθηματικά. Για αυτό το παιδί ούτε ρόγκελ να παίζει ούτε καλός μαθητής δεν είναι. Άστε την μπάλα. Άσε ρε, έβγαλα 20 Ρε φίλε, λες και βιολογία. σου είπα χτύπα Σου την. πω εγώ ρε. Τούβλο. Μου πεις εσύ. Να, πήρα 18 πλάκα. Βιολογία. 20 πήρα βιολογία πλάκα. Κι εγώ 20 μωρή, άντε τώρα εσύ. Έγραψα 19. Άντε. Μην μου το πες εμένα τώρα, μπράβο ρε, παιχταρά. Στο κανάλι όλα, όλα θα σου Έκανα βγάλω. fake. Exposing Johnny Gallagher θα το πω το βίντεο. Να καλά. Φίλε, μην κάνεις κανένα τέτοιο. Έλα, όντως κλείστε. Ο Μπρο νομίζω ότι όντως δεν βγάζω βίντεο. Έλα, όντως μην. Είναι στα 2 και 51 δευτερόλεπτα Γιάννη. Έχω ήδη 2 λεπτά από footage εσένα να κάνεις whiffs. Ακούτε. Να, τι θέλεις. Παιδιά, θα κάνω fan meet στο Αχλάδι το Πάσχα. Στους 2 μου subscribe. Μαλά γελάει σαν γαϊδούρ. Μαλά, πήγαινε μαζί με τα γουρούνια. Ξέφυγε από το Μαζί με κοπάδι. την κυρία Κατερίνα. Ξέφυγε από το κοπάδι ο Αχίλες. Μαζί με την κυρία Κατερίνα να Οι φανταστείς. βοσκοί σε ψάχνουνε. Λοιπόν, Μη με δίνεις έτσι ρε φίλε, ξέρεις πόσο δύσκολο είναι να φύγω. Η ζωή μου είναι δύσκολη. Αχιλλέας Χαϊκάλης. Τι έκανα μόνο εγώ. μάγκες. Θυμηθείτε. Tsunoda to win the Chinese Grand Prix. Ποιος είναι ο Τσουνόντα. Japanese Grand Prix πρέπει να νικήσει. Chinese είναι ρε βλάκα. Ναι, αλλά το Japanese πρέπει να νικήσει, σου λέω ρε. Καλά στο Japanese, έχει να γίνει. Τι να γίνει ρε, DNF θα κάνεις, το λέω εγώ. Φίλε, είχε πάρει πέτσι βαθμό. Είχε βγει Πες. δέκατος. Είχε κάνει και το προσπέρασμα του μήνα. Πέρσι είχε χάσει και στο... Κάτσε, τι είπα. Α, ναι, πέρσι έκανε DNF και στο πρώτο αγώνα με κύριο Άλμπομ. Είπα τον Άλμπομ. Τρελάκι. Άλμπουμ. Όχι, δεν κάνετε τίποτα, βλέπετε. Ο καυλοπαπάρας, από ό,τι βλέπετε, που λέει ο Αχιλλέας ότι είναι άχρηστος, κουβαλάει και ο Αχιλλέας δεν κάνει τίποτα σε όλο το μάτς. Τρελό. Είπε ο Γαλανάς που είχε 74 σκορ. Μη Όταν ρε, έλεγα εγώ για σκόρ, εσύ δεν μίλαγες. Τώρα σε συμφέρει, καλά. Μόνο Τα εμένα βλέπετε. συμφέρει. Καλά, το Τώρα αυτογκόλ εμένα- σου, το αυτογκόλ σου Γαλανά.
να κάνεις καλύτερο save. Πιστεύω. Μια χαρά save! Να τη διώχνεις κιόλας, θα έπρεπε να μ' αναγκάσεις εμένα. Ήμουν έτοιμος να τη διώξω, άμα ένας Εντάξει, μη φωνάζεις hermetic αγόρι. χαζού δεν υπήρχε. Το σκορ είναι 0-2, οπότε έτσι κι αλλιώς θα χάναμε. Βλέπετε πως σου κοβαλά. Δεν βρίζουνε που είμαι τόσο καλός, καταλάβω. Ναι. Ναι, τι. Αμφιβάλλεις. Ναι. Κοίτα, εδώ σου. Είναι δυνατόν να σου λέει Great Pass, καλά κι αυτοί δεν βαριούνται να γράφουν. Τι να γράψουμε, Χριστός την Παναγία, σκότωσε μαζί με τα άλλα γαϊδούρια. Και αυτά που ξέφυγαν τα σκότωσε ο Αχιλλέας με το σου. Γαμώτο! Έλα ρε πρέπει να βγει αυτό σε βίντεο. Έπαγε το τύχιο γαμπάω. Λόγω στο replay βίντεο. No, Michael. Δεν πειράζει. Bronze, red, nice, to win the tournament. Οπότε δεν νικάγαμε το τουρνουά ρε. Άχρηστοι και οι δυο είστε. Και έμπαινε. Τι GG και ο άλλος. Holy cow. Άντε bye παιδιά, τα λέμε άλλη φορά. Να πάτε να γαμηθείτε μουνόπεδα.